Καλή πέρα από Gameondox και σήμερα θα κάνω το πρώτο βίντεο σε Skywars και ναι, και θα συζητήσουμε περίπου. Αλλά ναι, το πιο πολύ θα είναι Skywars. Καταρχήν θέλω να συζητήσω για το giveaway. Ο νικητής του giveaway θα κρυθεί από ένα site που δεν ξέρω ποιος θα είναι, πάντως θα κερδίσει ένα banner σαν το δικό μου. Και ναι, οπότε ναι. Λοιπόν, άλλαξα το skin μου, είναι αυτό πια. Και ναι, είμαι από τον OPC και μπορεί σαν και βράδυμα θα δείτε όλοι. Θα σας δείξω πως θα κάνετε, ξέρω εγώ, σε κανένα επεισόδιο το patch. Και ναι, οπότε πάμε. Ωραία. Ρίχνουμε το ένα, ρίχνουμε τα blocks εκεί. Όχι ρε φίλε, όχι. Sorry που δεν μίλαγα, αλλά παίζα PvP τώρα. Ναι, αυτό είναι τα Skywars, ξέρω εγώ. Πριν πήγανα και στο game, αλλά ναι. Ναι, εντάξει. Λοιπόν. Λα. Δύο και εδώ. Μου πεις όμως ότι θα έχουμε σόρτια. Επειδή πήραμε ένα notch απλά. Όχι τώρα, πάμε και κοιτάμε τις δικά τα chest. Εντάξει, την έκανα ρε φίλε μου το σπαθί το απλό. Φουσκός ούτε καν σπαθί δεν είχαν. Αλλά εντάξει. Το επόμενο επεισόδιο μπορεί να γίνει στον MC Origins. Δεν ξέρω. Φουσκός ο νικητής του giveaway θα πρέπει να μου γράψει και το Skype του κάτω. Sorry που δεν σας το είχα πει τότε εκεί πέρα. Τι είναι αυτό, είναι σπίτι. Όσο πιο γρήγορα πηγαίνω. Ρε φίλε, είμαι ένα hit πάντα, ξέρω εγώ, πάντα μου ρίχνω με arrows, κάτι τέτοιο θα μου κάνω. Δεν γίνεται κάτι άλλο. Μπορεί το επόμενο επεισόδιο να μην έχω φωνή, να μην βάλω φωνή και να πάνω, ξέρω, κανένα song από πίσω. Λοιπόν, θα ρίξουμε και το invisibility και το τέτοιο. Λοιπόν. Τώρα πώς με πέτυχε ρε φίλε από εκεί πέρα, χάξες κιόλας. Εντάξει. Sorry για την ένταση, θα προσπαθήσω να βάλω ένα μικρό τραγουδάκι από πίσω να βγει κάπως ωραία. Ναι, αλλά εντάξει, λοιπόν θα παίξουμε άλλα 2 game και θα το κλείσω. Απλά πήρα να σας ενημερώσω ότι φτιάχτηκε το PC μου και τέτοια. Sorry για τα βιντεάκια που ήταν λίγο fail, go to the bathroom και πλακίες. Ναι, sorry.
Απλά είχαμε βλακίες στο μυαλό μου και δεν πέτυχε καμία. Ξέρετε γιατί ήταν βλακίες. Πιστεύω ότι όντως δεν μου άξιζε κανένα like. Είχα 5 likes από τους φίλους μου και 10 likes. Και ναι, γι' αυτό. Οπότε ναι. Πιο πολύ για τα προηγούμενα βιντεάκια θέλω να συζητήσουμε σε αυτό το επεισόδιο. Και ναι. Μοπέρ δεν υπάρχει κανένα τσέστ. Ναι, δεν υπάρχει κάτι. Εντάξει. Ωραία. Αχαχα. Πίσω μου κάνω τα κόλπα που έκανα και εγώ. Σε μένα όμως αυτά δεν πιάνουν. Φιλαράκι. Εγώ είμαστε φιλάρα. Και να το έπαιζε λίγο χαλάρα, ξέρω εγώ. Θέλω να μου την έρθει σε μένα, φίλο. Πρέπει να κάνω ένα τόξο, ρε φίλε. Ρε φίλε. Ευτυχώς. Το φύγεται είναι invisibility γιατί θέλω να μου. Αυτός έχει ένα τόξο. Θα το εκτιμούσα αν το είχα εγώ, εντάξει. Έχουμε στο αυγά. Πάρε και νόμπαλ. Κακό παιδί. Έχω 16 και έχω 8 kills. Δηλαδή τα μισά. Έχω τα διπλάσια. Δεν σκετάμουν στα kills. Και ναι. Οπότε ναι, πάμε. Θα παίξω αυτό εδώ κι άλλο ένα και θα το κλείσω. Γιατί εντάξει. Είναι και βράδυ. Ξέρω. Και πάντα λέω. Κάποιες φορές είχα μπερδευτεί μια μέρα. Δεν είναι καλή πέρα, παιδιά. Και είχα μπει καλή μέρα. Αλλά δεν ήταν τραγικό λάθος. Έλα ρε φίλε. Γιατί πάντα εγώ να χάνω ρε φίλε. Εγώ είμαι ο νουμπάς. Ναι, το ξέρω ότι είμαι και ο νουμπάς. Εντάξει. Ξέρετε γιατί λαγκάρω. Θα επιστρέψω. Εντάξει, ναι. Δεν ξέρω τη φάση, αλλά οκ. Κάτι έκανε τα κουμπιά.